Η HELP έχει περάσει στην κοινωνία. Είναι μέρος της κοινωνίας. Είναι ένας φορέας που τον εμπιστεύεται το παιδί, ο έφηβος, ο ενήλικας, που βοηθάει να διαχειριστούμε τους ψυχικούς και κοινωνικούς κάδους. Ζεστός και δεκτικός για κάθε παιδί. Ένας φορέας που ξέρει να ακούει, να υπερασπίζεται και να υποστηρίζει. Τη γνώρισα από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Βοηθούσε τους γονείς μου, γιατί είχαμε και εμείς δύσκολα παιδικά χρόνια. Έχω τη βοήθειά τους ακόμα και τώρα, που είμαι 32 χρονών, να με συμβουλέψει για τα δικά μου τα παιδιά, για τη ζωή μου, για τη ψυχολογία μου. Σαν γονιός μου προσφέρει συμβουλές. Στη HELP νιώθουμε άνετα. Είναι μια πόρτα ανοιχτή, ένα οικείο περιβάλλον που υποδέχεται τον συνάνθρωπο χωρίς αναμονές. Και ξέρει να ακούει χωρίς να κρίνει. Ξέρει να συζητάει. Νιώθουμε μια ασφάλεια. Είναι μια άμεση και προσιτή υπηρεσία με αγαπητούς ανθρώπους, και ακόμα και σε ένα καφέ που θα πιεις στον χώρο της HELP, νιώθεις ότι φεύγεις ωφελημένος για το παιδί σου, για τον εαυτό σου, ακόμα και για την οικογένειά σου. Νομίζω ότι όλοι έχουμε ένα λόγο να είμαστε κοντά στη HELP, σαν γονείς για να μάθουμε και σαν εθελοντές για να προσφέρουμε στους άλλους. Στη HELP βρήκα ανθρώπους να βοηθούν άλλους ανθρώπους, βρήκα γονείς να εμπιστεύονται στους ανθρώπους της HELP τα παιδιά τους και βρήκα ομάδες παιδιών να δουλεύουν σε θετικό κλίμα. Η εμπειρία μου στη HELP ήταν εξόχως διδακτική. Αισθάνθηκα μεγάλη χαρά και ικανοποίηση, διότι κατάφερα να αναπτύξω πολλές δεξιότητες οι οποίες θα μου φανούν χρήσιμες στην πορεία μου αργότερα ως κοινωνικός λειτουργός. Είμαι μητέρα 8 παιδιών και η HELP με βοηθάει 15 χρόνια, όσα χρόνια την ξέρω. Είμαι γιαγιά και βοηθάνε και τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου. Ψυχολογικά και για τα σχολεία των παιδιών. Πήγαινα στη HELP από μικρό παιδί, διάβαζα, μοιραζόμουν τις σκέψεις μου και τώρα που έγινα μητέρα ενός παιδιού, ακόμα ξέρω ότι είναι εκεί, με βοηθάει σε ό,τι πρόβλημα έχω. Η HELP για μένα είναι σαν οικογένεια. Είναι δίπλα μου και ξέρω ότι θα έχω πάντα μια πόρτα ανοιχτή, σε ό,τι πρόβλημα και να έχω. Μέσα από τη δημιουργική απασχόληση που κάνουμε με τα παιδιά, στα διαβάσματά τους, στην υποστήριξή τους, στα καθημερινά πράγματα που αντιμετωπίζουν και προσπαθούμε να βρούμε έναν τρόπο έτσι να τα διαχειριστούν λίγο καλύτερα, βοηθάμε παράλληλα και τους γονείς παίρνοντας ένα βάρος από τους ώμους τους, βοηθώντας τους να είναι καλύτεροι στο ρόλο τους ως γονείς. Η ένωση, η αλληλεγγύη, και αυτό είναι που μου δίνει και χαρά και μου δίνει και κίνητρο, η υπηρεσία προς τον άνθρωπο. Κάτι που θα ήταν καλό να το κάνουμε όλοι μας, γιατί είμαστε όλοι μια αλυσίδα.